Λοιπόν, ο Σύνδεσμος Στατιστικολόγων έκανε μία έρευνα και κύριο συμπέρασμα της μελέτης μάλλον που έκανε ουσιαστικά το Κυπριακό Ινστιτούτο Στατιστικολόγων και με αντικείμενο την πρόθεση των νέων για μετανάστευση μετά την κατάρρευση της οικονομίας, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η κρίση διώχνει τους νέους. 28% των νέων 18 με 28 ετών προτίθεται να μεταναστεύσει για εξέβρεση εργασίας. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο πρόεδρος του Συνδέσμου Στατιστικολόγων, ο κύριος Χρήστος Σαββίδης. Κύριε Σαββίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που ήρθατε από την Πάφο για αυτή την εκπομπή. Ήθελα να σας ρωτήσω, αυτή η μελέτη πότε ξεκίνησε, πότε ολοκληρώθηκε? Αναφέρομαι ότι η έρευνα αυτή έχει γίνει 5, 6, 7 του Οκτώβρη. Είναι τώρα έχει χρησιμοποιηθεί η μέθοδος της απλής στοιχείας στο ρωματομηνής δειγματοληψίας. Η συλλογή των δεδομένων έγινε μέσω τηλεφωνικών συναντεύξεων. Μιλούμε για ένα μέγεθος δείγματος 736 άτομα και έχουμε αποταθεί σε άτομα ηλικίας από 18 μέχρι 28. Το βασικό αντικείμενο της έρευνας είναι αν υπάρχει πρόθεση μετανάστευσης. Επειδή γνωρίζουμε ότι πολλοί έχουν ήδη μεταναστεύσει, έχει ενταθεί το φαινόμενο μετά την κρίση του 2013, έχει ενταθεί. Γι' αυτό το στοιχείο, για το πόσοι έχουν φύγει από την Κύπρο, δεν υπάρχουν. Δεν είναι το αντικείμενο της μελέτης μας. Το αντικείμενο είναι από αυτούς που έχουμε μείνει, εδώ στην Κύπρο, ακριβώς. Από αυτοί που είναι στην Κύπρο, ποια είναι το ενδεχόμενο, ποια πιθανότητα να μεταναστεύσουν. Και δυστυχώς το 28% αυτών των νέων ανθρώπων ψάχνουν επαγγελματική στέγη εκτός Κυπριακής επικράτειας και αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο ως μέγεθος, αν κάποιος αναλογιστεί το μέγεθος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η έρευνα ήταν σε άτομα ηλικίας από 18 μέχρι 28. Γιατί υπάρχουν και άτομα μεγαλύτερα που ενδεχομένως να ψάχνουν. Απλά θέλατε να δείτε το σημείο για τους νέους. Ακριβώς. Έχουμε επικεντρωθεί στους νέους. Εκείνο το οποίο εστιάσαμε ήταν να δούμε ποια είναι η πρόθεση. Και όπως έχω αναφέρει, το 28% εκφράζει πρόθεση. Αυτή είναι η πρόθεση. Αν μπορείτε να μας την εξηγήσετε. Αυτό είναι πρόθεση αναπόρη. Προχωρήσαμε ένα βήμα πιο κάτω, να δούμε ποια είναι η πρόθεση αναπόρη. Αυτό που βλέπουμε εδώ, η Λευκοσία έχει 27. Να πάμε πίσω να ξαναδούμε την προηγούμενη κάρτα. Ναι. Λοιπόν, δεν πειράζει, πείτε μας, να την βρούμε. Η Λευκοσία είναι 27, η Λεμεσός 28, η Λάνα 29, η Πάφος 31 και η Ελεύθερη Πειραματικός του 33. Πάνω κάτω δεν υπάρχουν μεγάλες αποκλήσεις. Εκείνο το οποίο βλέπουμε... Καταγράφεται μεγάλο ποσοστό όμως στην ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου και στην Πάφο, έστω και 2 μονάδες, είναι σημαντική διαφορά από τη Λάρνακα. Η εξήγηση που δίνεται μέσα από συμπληρωματικές ερωτήσεις είναι ότι αυτές οι δύο περιοχές περιλαμβάνουν τα κατάλοιπα της οικονομικής κρίσης σε μεγαλύτερο μέγεθος. Δεύτερον, υπάρχουν λιγότερες θέσεις εργασίας σε αυτές τις δύο περιοχές. Και το τρίτο, να είμαστε και ειλικρινείς, από τη δεκαετία του 60 η αστιφιλία ήταν πάντοτε πιο μεγάλη διαχρονικά στις συγκεκριμένες περιοχές. Απλά γίνεται τώρα πιο έντονη λόγω της οικονομικής κρίσης και ύφεσης. Και στη Λάρνακα βλέπουμε πολύ ψηλά ποσοστά, 29%. Το λιγότερο ποσοστό το έχει η Λευκοσία. Πώς εξηγεί αυτό? Υπάρχουν περισσότερες θέσεις εργασίας. Είναι ο δημόσιος τομέας. Ο δημόσιος τομέας είναι πιο μεγάλος σε μέγεθος. Υπάρχουν περισσότερες εταιρείες που μπορούν να εργοδοτηθούν. Γενικά όμως δεν θεωρείται στατιστικά σημαντική απόκληση μεταξύ των 27. Δεν μπορούμε να πούμε. Αλλά απλά καταγράφεται μια τάση, ένα trend, το τι επικρατεί σε κάθε πόλη. Εκείνο το οποίο μπορούμε να πούμε είναι ότι στις ηλικίες 22 με 25 καταγράφεται μεγαλύτερο ποσοστό επιθυμίας εξέβρεσης επαγγελματικής στέγης στο εξωτερικό, φτάνει στο 34%, ενώ μεταξύ 18 με 21 περιορίζεται το ποσοστό αυτό στο 23%. Η εξήγηση η οποία δίνεται είναι πολλοί εξ αυτών βρίσκονται σε πανεπιστήμια ανώτερης εκπαίδευσης. Και αυτό είναι λίγο πιο χαμηλό το ποσοστό των νέων. Είναι και πιο επιφυλακτικοί, αναμένουν. Είναι πιο συνδεδεμένοι ακόμα με την οικογένεια, σπουδάζουν. Δεν έχουν αποπερατώσει τις σπουδές τους. Ενώ οι μεγαλύτερες ηλικίες είναι αυτοί που έχουν νιώσει στο πετσί τους την κρίση, δεν βρίσκουν δουλειά ενδεχομένως. Πολύ σωστά. Έχουν ολοκληρώσει κατά κύριο λόγο τις σπουδές τους. Έχει 3-4 χρόνια που ψάχνουν για επαγγελματική αποκατάσταση. Είναι άνεργοι επιστήμονες. Ακριβώς. Και αυτό το ποσοστό καταγράφεται ως πολύ υψηλό για τα κυπριακά δεδομένα. Στο ερωτηματολόγιο που υποβάλλετε στους συμμετέχοντες στην έρευνα, ρωτήσατε και για τους λόγους γιατί θέλουν να φύγουν. Ήταν μόνο το πρόβλημα το οικονομικό, η ανεργία?
η βασική παράμετρος είναι η επαγγελματική αποκατάσταση. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο. Με αυτή τη λογική έχει χτιστεί, δομηθεί το ερωτηματολόγιο και αυτό καταγράφεται στην έρευνα. Εκείνο το οποίο όμως είναι πιο ανησυχητικό είναι ότι το 62 εξ αυτών που θέλουν να φύγουν από την Κύπρο είναι άτομα που είναι μορφωμένα. Έχουν προπτυχιακό και μεταπτυχιακό τίτλο. Είναι επιστήμονες. Ακριβώς, αυτό είναι πιο τραγικό από την έννοια ότι αυτοί όλοι είναι άνθρωποι. Η Κυπριακή Δημοκρατία, το Κυπριακό κράτος έχει επενδύσει, έχει εξοδεύσει χρήματα, τους έδωσε τη γνώση, το ίδιο το κράτος τους απορρίπτει και τους δίνει έτοιμα πάγια στοιχεία σε άλλες χώρες να τα αξιοποιήσουν. Πιστεύουμε ότι τα κατάλοιπα αυτής της φυγής θα φανούν στο μέλλον όταν θα έχουμε έλλειψη νέων μορφωμένων ανθρώπων να μπορέσουμε να δώσουμε τις δικές μας τις υπηρεσίες. Προς το παρόν όμως αυτό το οποίο αναδεικνύεται μέσα από την έρευνα είναι ότι οι νέοι θέλουν να φύγουν από την Κύπρο. Και δεν θέλουν να φύγουν από την Κύπρο γιατί δεν παίρνουν καλά, από την έννοια ότι το περιβάλλον τους αρέσει, δεν θέλουν τους γονείς τους, θέλουν επαγγελματική στέγη. Μα και είναι πρωτογενές αυτό. Να είσαι 28 χρονών άτομο και να κάθεσαι να έχεις τα προσόντα και να κάθεσαι στο σπίτι, να νιώθεις άβολα γιατί για να κάνεις οποιαδήποτε κίνηση θα πρέπει να έχεις στήριξη και τη βοήθεια των γονιών σου. Ήθελα να ρωτήσω, δεν βγήκε μέσα από την έρευνα αν ένας λόγος για τον οποίο θέλουν να φύγουν γιατί πιστεύουν ότι δεν υπάρχει αξιοκρατία. Με τα προσόντα μου από μόνος μου δεν μπορώ να βρω δουλειά. Βγήκε αυτό. Θέλω να είμαι δίκαιος. Δεν υπήρχε αυτό το δεν υπήρχε αυτή η ερώτηση. Δεν έχουμε προχωρήσει σε περισσότερη ανάλυση διακύμανσης. Περιορίστηκε μόνο στο θέμα της επαγγελματικής αποκατάστασης. Γίνεται ανάλυση διακύμανσης των δεδομένων για να μπορέσουμε να εξάγουμε περισσότερα συμπεράσματα. Θα αναδειχθούν τις επόμενες μέρες. Γίνεται ανάλυση ακόμα των δεδομένων. Ακριβώς. Έχουμε δώσει στη δημοσιότητα τα βασικά ερωτήματα της έρευνας. Θα υπάρξει ανάλυση διακύμανσης, το οποίο θα βγουν οι παραμέτροι εκείνοι οι οποίοι εξηγούν το συγκεκριμένο φαινόμενο που εκφράζεται ως επιθυμία για φυγή. Υπάρχει και μια άλλη άποψη που λέει ότι αυτοί που θα φύγουν από τον τόπο, έστω και αν είναι νέοι, είναι ανενεργό μέρος του πληθυσμού. Δηλαδή είναι άνεργοι. Δεν είναι μόνο άνεργοι, είναι άνεργοι που δεν παίρνουν και επιδόματα, δεν δικαιούνται να πάρουν και επιδόματα. Αυτοί οι άνθρωποι θα φύγουν, δεν θα επηρεαστεί η παραγωγικότητα του τόπου. Αυτό είναι μια μη παρεξήγηση, δεν είναι μια εντελώς, θα έλεγα, προσέγγιση εντελώς θεωρητική από την έννοια ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι θα αντικαταστήσουν, θα επανδρώσουν τις αυριανές υπηρεσίες του τόπου. Μπορεί προς το παρόν να μην χρειάζεται, αλλά θα χρειαστούν και όταν ο νέος φύγει, δύσκολα επανέρχεται πίσω στον τόπο του, γιατί ή θα φτιάξει την οικογένειά του ή θα βρει καλύτερους επαγγελματικούς όρους και αυτό λέω τα κατάλοιπα θα δούμε σε ευθέτω χρόνο. Αυτό είναι ένα πολύ δυσαρεστό και προσωπικά εγώ το βλέπω σαν κάθε φυγήνιο, σαν το ψαλίδισμα των προσδοκιών αυτού του τόπου. Όταν φύγουν αυτοί όλοι οι νέοι, πού θα πάνε. Η Κύπρος, λέτε, θα απολέσει σημαντικό μέρος του πιο παραγωγικού πληθυσμού της. Δεν μπορεί να συγκριθούν οι νέοι των 18 με 28 ετών με τους ανθρώπους, τους 40'ες, τους 50'ες που πάνε ας πούμε στο Τουπάι να δουλέψουν για 6 μήνες, για 2 χρόνια. Δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο, σωστά, το καταλαβαίνω. Όχι, και αυτή η ηλικία έχει τη δική της αξία και αυτή έχουν τη δική της αξία. Εγώ λέω αυτές οι περιπτώσεις των 40'ων, των 35'ων που πάνε στο Τουπάι ή σε αραβικές χώρες, στο Ιράκ ακόμα, άκουγα τελευταία ότι πήγαν κάποιοι να δουλέψουν. Πάνε να δουλέψουν για 6 μήνες με συμβόλαια και τα λεφτά έρχονται στην Κύπρο, καταλήγουν στην Κύπρο. Αυτοί οι νέοι των 18-28 ανοίγουν τα φτερά τους για να πάνε να ζήσουν μόνιμα κάπου. Μπράβο, και μπορεί να φτιάξουν και τις οικογένειες τους εκτός και θα υπάρξει έναν γκάπ, έναν κενό. Δηλαδή μια γενιά θα χαθεί. Και όταν θα έρθει η ώρα η οποία θα αντικαταστήσει το Σαββίδι, για παράδειγμα, δεν θα υπάρχει αυτή η συγκεκριμένη η γενιά. Από την έννοια αυτή η γενιά, η πλήστη εξ αυτού είναι μορφωμένη. Ποιο είναι το τραγικό? Ότι η δική μας φιλοσοφία που πηγαίνει στην Κυπριακή Δημοκρατία, ποιο είναι? Να σπουδάσουν όσο εδώ περισσότεροι. Το τραγικό ποιο είναι? Ότι σπουδάζουμε τους, αλλά στο τέλος της ημέρας τους λέμε ευχαριστώ πολύ, δεν σας έχω ανάγκη, ψαχτείτε για αλλού. Να σας ρωτήσω κάτι, συγκρίνεται αυτό που ζούμε αυτή την περίοδο με το 60 που είχαμε και πάλι ένα μεγάλο κύμα μετανάστευσης Κυπρίων, εργατών την εποχή εκείνη όμως. Δεν είχαμε επιστημόνων τότε, είχαμε εργατών. Και είχαμε γύρανση, μου το σχολίαζε κάποιος χθες μεγαλύτερος, μου λέει αυτό που διαβάζατε, μου λέει, μου θυμίζει την ιστορία τότε το 60 μου λέει, που ήταν ένας γυρασμένος πληθυσμός η Κύπρος. Έχετε δίκιο. Και το 1974. Και το 1974, γι' αυτό και υπάρχει αυτή η μεγάλη
ομάδες πληθυσμού στην Αγγλία, ιδιαίτερα στο North London, που υπάρχει μισό εκατομμύριο Κύπροι, ελληνόφωνοι. Γιατί είχαν φύγει, γιατί οι συνθήκες ήταν πολύ άσχημες, δεν βρίσκαν δουλειά, δεν είχαν στέγη και τελικά έχουν μείνει. Αυτό το φαινόμενο ίσως εμφανιστεί μετά από 40-50 χρόνια, εμφανίζεται ξανά και είναι πιο δραματικό από την έννοια ότι η φυγή των 12 ανθρώπων, όπως έχει προαναφέρει, δεν είχαν το ίδιο ακαδημαϊκό υπόβαθρο. Οι ανάγκες του τόπου χρειάζονται μορφωμένους ανθρώπους. Αυτούς τους μορφωμένους ανθρώπους, εμείς τι τους κάνουμε, τους ανοίγουμε την πόρτα και τους λέμε να πάνε στο εξωτερικό. Και ποιες χώρες είναι πρώτες στις επιλογές τους? Να αναφέρουμε ότι είναι... Έχουμε και την κάρτα, νομίζω. Παρακαλώ. Έχουμε και κάρτα. Ναι. Η πρώτη χώρα έρχεται η Αγγλία με 36, το Ντουμπάι με 15, η Σουηδία με 14, η Αυστραλία με 10, η Ολλανδία με 9 και άλλες 16. Στις άλλες να αναφέρουμε ότι καταγράφεται ένα ποσοστό στη τάξη του 4% που πάνε στην Ελλάδα. Είναι μια παραδοξότητα. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω, η Ελλάδα είναι στις επιλογές. Ναι, 4% εξ αυτών θέλουν να πάνε στην Ελλάδα. Εκείνο το οποίο έχουμε δει ότι έχουν ως βασικό χαρακτηριστικό όλες αυτές οι χώρες είναι ότι έχουν ισχυρές οικονομίες, είναι πανίσχυρες οικονομίες. Υπάρχει το έντονο το ελληνικό στοιχείο. Αν εξαιρέσω την Ολλανδία, όλες οι άλλες χώρες έχουν το ελληνικό στοιχείο. Όλες. Και στο Ντουμπάι είναι πολλοί Κύπροι ήδη που εργάζονται. Πάρα πολλοί που έχουν ήδη φύγει. Και τραπεζικοί υπάλληλοι και εργολάβοι και πολλοί είναι που εργάζονται. Και ίσως ο λόγος που επιλέγουν κάποιοι δειλά είναι λόγω γλώσσας. Λόγω του ελληνικού. Φοβούνται ενδεχομένως το ότι δεν γνωρίζουν. Λόγω του ελληνικού στοιχείου. Αλλά βλέπετε ότι η Αγγλία αποτελεί εν έτη 2015, όπως και το 1974, όπως και το 1960, ο βασικός προορισμός των Κύπρων. Ίσως τα κατάλοιπα και της απεικιοκρατίας, ίσως και οι στενοί δεσμοί που είχαμε διαχρονικά, οθούν πολλούς εξ αυτού, αλλά και η πραγματικότητα η αγγλική οικονομία είναι από τις ισχυρότερες αυτή τη στιγμή. Δέστε απλά ένα παράδειγμα. Οι Βρυξέλλες δεν είναι στις επιλογές και μου κάνει εντύπωση γιατί πολλοί Κύπροι αναζητούν δουλειά στις Βρυξέλλες που ακούμε. Είναι πολύ χαμηλά. Ήταν μέσα στις επιλογές. Ήταν στις επιλογές. Αν δεν κάνω λάθος, έχει καταγράφει κάτω από 1% ως επιλογή. Ίσως επειδή και διότι είναι οι συγκεκριμένες θέσεις εργασίας οι οποίες αναδεικνύονται. Δεν μπορεί να ψάξεις ευρύτερα. Ακριβώς. Είτε στο Ευρωκοινοβούλιο από αλλού, γι' αυτό καταγράφεται αυτό το χαμηλό ποσοστό. Υπάρχει αρχείο στην Κύπρο που να καταδεικνύει ή να δείχνει πόσοι νέοι έχουν φύγει μέχρι σήμερα? Δεν υπάρχουν τέτοια στοιχεία. Νομίζω. Δεν θέλω να τοποθετηθώ κάτι το οποίο δεν γνωρίζω, αλλά νομίζω ότι η Στατιστική Υπηρεσία Κύπρου έχει δεδομένα επί του συγκεκριμένου, το οποίο μπορεί να δείξει πόσο αριθμός νέων έχουν φύγει από το 2013 μετά την απόφαση του Eurogroup. Θα είναι πολύ σημαντικό να δούμε πόσοι νέοι έχουν φύγει μετά το Eurogroup και είναι καλά να αναδειχθούν για να δει και ο κόσμος το που βρισκόμαστε. Ναι, αυτές οι στατιστικές μελέτες κατευθύνουν και πολιτικές, θεωρώ εγώ. Βεβαίως όλα αυτά. Είναι εργαλείο για αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις. Είναι πολύ σημαντικό εργαλείο. Αν δώσουμε τον ορισμό της στατιστικής, είναι η επιστήμη εκείνη η οποία ασχολείται με τη συλλογή, επεξεργασία, ανάλυση δεδομένων για επίλυση διαφόρων προβλημάτων στη γλώσσα η οποία αντιλαμβάνεται από όλους. Άρα αυτό το εργαλείο, αυτά τα αποτελέσματα πρέπει να αξιοποιηθούν για να πάρουμε και τις πολιτικές αποφάσεις οι οποίες θα δώσουν περισσότερες προοπτικές επαγγελματικής αποκατάστασης στους νέους. Άρα η λογική σπουδάζουν περισσότεροι δεν θα πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός. Η λογική θα είναι σπουδάζουμε τους νέους, αλλά ταυτόχρονα τους δίνουμε και την προοπτική εργοδότησης. Μάλιστα. Είναι κρίμα πάντως, είναι ένα θέμα που στεναχωρεί, γιατί εγώ ακούω και γονείς που έχουν μικρά παιδιά στο γυμνάσιο και στο λύκειο που τους λένε άντε να πάτε να σπουδάσετε και να μείνετε εκεί που θα πάτε. Αυτή είναι η συμβουλή που δίνουν οι γονείς. Έχει γίνει σλόγγαν. Έχει γίνει σλόγγαν. Να πάτε εκεί, να πάτε στο εξωτερικό, να πάτε Αγγλία, να πάτε Αμερική και μην επιστρέψετε πίσω. Από την έννοια ότι. Είναι κρίμα. Ακριβώς, την έννοια ότι λέει σου να έρθει πίσω. Να κάνει τι? Να κάνει τι τη στιγμή που δεν έχει προοπτικές. Έχετε αναδείξει το οποίο δεν καταγράφει στην έρευνα. Αυτό που έχετε πει ότι υπάρχει αξιοκρατία. Γι' αυτό σας έλεγα προηγουμένως. Πάει ένα βήμα παρακάτω. Ναι. Μπορεί να είναι καλό το παιδί μου, αλλά δεν θα του δώσω την ευκαιρία να αναδείξει αυτά τα οποία γνωρίζει. Άρα, άστο να μείνει στο εξωτερικό. Λέει στο μυαλό του, ας μείνει 3-4 χρόνια, αλλά αν μείνει 3-4 χρόνια, ίσως ποτέ να μην επαναπατριστεί. Νομίζω πλέον οι γονείς δεν τους ενδιαφέρει αν θα έρθουν πίσω τα παιδιά τους, θα είναι ευτυχισμένα εκεί που θα είναι.
Λοιπόν, εμείς θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Σαββίδη. Ελπίζουμε μόλις ετοιμάσετε γίνει η επεξεργασία των στοιχείων να μας δώσετε περισσότερα στοιχεία, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το θέμα. Θα αναμένουμε να μας πάρετε ένα τηλέφωνο μας. Λοιπόν, ευχαριστούμε, κύριε Σαββίδη. Καλή σας μέρα. Καλό Σαββατοκυριακό.